Κύριε Υπουργέ, σοβαρά προβλήματα αντιμετωπίζουν οι κάτοικοι των νησιών των Βορείων Σποράδων στην ακτοπλοϊκή σύνδεση με την υπηρετική Ελλάδα, ιδιαίτερα το χειμώνα αλλά και τους καλοκαιρινούς μήνες που απαιτούν τα νησιά αυτά και τουριστικούς προορισμούς. Σε συνδυασμό με τις αυξημένες τιμές στα εισιτήρια, που από το Σεπτέμβριο μάλιστα του 2021 αγγίζουν το 30%, η επίσκεψη στα νησιά των Βορείων Σποράδων γίνεται όλο και πιο προβληματική. Αν πάρουμε το γεγονός ότι το κύριο εισόδημα των κατοίκων της περιοχής γενικότερα προέρχεται από τον τουρισμό, τα παραπάνω διαμορφώνουν μια εκρηκτική κατάσταση με σοβαρές συνέπειες πρώτα κυρία στις λαϊκές οικογένειες. Είμαστε ήδη στην έναρξη της τουριστικής περιόδου και πέρα από τη σύνδεση με το λιμάνι του Βόλου, αυτή την κουτσή σύνδεση με δύο πλοία να αναχωρούν την ίδια ώρα, γιατί υπάρχει και ο πόλεμος του ανταγωνισμού ανάμεσα στις εταιρείες, όλα τα υπόλοιπα είναι στον αέρα. Οι φορείς της Κοπέλου αλλά και των άλλων νησιών έχουν κινητοποιηθεί για το ζήτημα, απαιτώντας μειώσεις όλων των ακτοπλοϊκών εισιτηρίων κατά 50%, δωρεάν μετακινήσεις και μειωμένα εισιτήρια σε συγκεκριμένες κατηγορίες, όπως για συνταξιούχους, πολυτεκνούς, τρίτεκνους, φοιτητές, όσους εργάζονται στα νησιά, εκπαιδευτικοί, υγειονομικοί, πυροσβέστες, λιμενικοί, για τους φαντάρους, άτομα με ειδικές ανάγκες, χρονίως πάσχοντες. Απαιτούν δουλειά με σύγχρονα δικαιώματα και αυξήσεις τους μισθούς των ναυτεργατών και το βασικό φυσικά εξασφάλιση συχνών και ασφαλών συγκοινωνιών των νησιών με την υπηρετική χώρα και μεταξύ τους, άμεση δρομολόγηση των πλοίων από Θεσσαλονίκη και Μαντούδη. Για το Μαντούδη, από την ημερομηνία κατάθεσης της ερώτησης υπάρχουν εξελίξεις, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να ικανοποιούν τους κατοίκους. Ανακοινώθηκαν κάποια δρομολόγια για το Πάσχα. Και μετά επίσης κάποια δρομολόγια Παρασκευές και Κυριακές, χωρίς να έχει βγει πρόγραμμα όμως για τη σεζόν, βλέποντας και κάνοντας ο εφοπλιστής εκεί πέρα, ανάλογα με το τι θα το συμφέρει, σε μια γραμμή όμως που επιδοτείται και υποτίθεται και υπάρχει για να υπάρχει δρομολόγιο παρόλες τις συνθήκες και τα εισιτήρια. Για τη Θεσσαλονίκη πάλι ουδέν νεότερο. Τα παραπάνω, κύριε Υπουργέ, είναι και τα αιτήματα για τα οποία ζητάμε να τοποθετηθείτε. Κύριε Στυλιανίδη, θα συμφωνήσω μαζί σας στο εξής, ότι το γεγονός ότι συζητάμε στο παραπέντε για την ακτοπλοϊκή σύνδεση των νησιών, το γεγονός ότι συζητάμε για τα σοβαρά προβλήματα που διαμορφώνονται στους κατοίκους, είναι αποτέλεσμα της ελεύθερης αγοράς, της ελεύθερης διαμόρφωσης των τιμών, όπως είπατε και εσείς, στα πλαίσια και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της πολιτικής γενικότερα, της απελευθέρωσης των μεταφορών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της προκλητικής ενίσχυσης των εφοπλιστών από όλες τις κυβερνήσεις. Και για να γίνω και πιο συγκεκριμένος, 25 χρόνια περίπου μετράμε από την άρση του Καποντάζ, από την κυβέρνηση Πασόκ, που μάλιστα τότε μας υπόσχονταν ότι θα γεμίζαμε καράβια. Καράβια διαστημόπλια τάζανε τότε οι υπερασπιστές των οδηγιών και κατευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είμαστε στο 2024 με αποκομμένα νησιά, που μάλιστα δεν βρίσκονται και στη μέση του πελάγους, είναι οι Σποράδες, που είναι δίπλα στην μυρωτική χώρα. 10 εκατομμύρια δώσατε πέρσι στους εφοπλιστές για τα δρομολόγια των Σποράδων. 10 εκατομμύρια επιδότηση, βαφτίζοντας άγονη γραμμή τη σύνδεση, ώστε πέρα από τα τεράστια κέρδη από τα πανάκριβα εισιτήρια, να πάρουν και επιπλέον ζεστό χρήμα. 10 εκατομμύρια στους αναξιοπαθούντες εφοπλιστές στο χέρι και την ίδια στιγμή ζητάτε με ραβασάκια που στείλατε πρόσφατα την καταβολή του ένφια από τους κατεστραμμένους πλημμυροπαθείς της Θεσσαλίας. Διάβασα και ερωτήσεις βουλευτών του Πασόκ και του ΣΥΡΙΖΑ. Τι λένε για το ζήτημα, τι ζητάνε, επιδοτήστε τους εφοπλιστές, λένε. Και τι καταφέρατε όλοι μαζί όλα αυτά τα χρόνια? Έχει χαθεί πια το μέτρημα των επιδοτήσεων και των φοροαπαλλαγών που απαλαμβάνουν οι ακτοπλόοι με όλες τις κυβερνήσεις, αλλά παρόλα αυτά ανεβάζουν τις τιμές των εισιτηρίων και ποια παρατηρητήρια τώρα, θα γελάει και το παρδαλό κατσίκι. Ανεβάζουν τις τιμές όσο και όποτε θέλουν, εκτελούν ή όχι δρομολόγια όπως τους συμφέρει και φυσικά ξεζουμίζουν και τους ναυτεργάτες. Μια χούφτα ιδιοκτήτες των καραβιών κάνουν κουμάντο και καθορίζουν τις ζωές των κατοίκων των νησιών με βάση το συμφέρον τους. Και μάλιστα ιδιοκτήτες καραβιών που έχουν συμφέροντα και σε άλλους κλάδους της οικονομίας και στον τουρισμό. Οπότε και η επιλογή τους για το αν θα εκτελέσουν ή όχι ένα δρομολόγιο, αυτοί έχουν και το μαχαίρι το πεπόνι, για το αν θα συνδεθεί ένα νησί καθορίζεται και με άλλα κριτήρια, όπως για παράδειγμα που θέλουν να κατευθυνθεί ο τουρισμός. Και όλα αυτά, λέω, θα συμφωνήσω μαζί σας, είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, περιγράφουν την καπιταλιστική οικονομία και το πώς λειτουργεί, αλλά και τις συνέπειες που έχει στη ζωή των λαϊκών οικογενειών.
Και κάθε χρόνο η σύνδεση τελικά είναι και θα είναι ζήτημα διεκδίκησης, ζήτημα αγώνων, που εμείς καλούμε φυσικά να συνεχιστούν και θα συνεχίσουμε φυσικά και εδώ πέρα να απαιτούμε να λύσετε το πρόβλημα. Και ταυτόχρονα νομίζουμε ότι επιβεβαιώνεται ότι πρέπει να δυναμώσει και το ρεύμα αμφισβήτησης αυτού του δρόμου ανάπτυξης που περιγράψατε εσείς, ώστε τελικά κουμάντο να κάνουν στην οικονομία, στις συνδέσεις, να κάνουν οι εργαζόμενοι και όχι μια χούφτα καπιταλιστές που καθορίζουν τελικά τις ζωές εκατοντάδων, χιλιάδων εκατομμυρίων και στη χώρα μας και στις ακτοπλοϊκές συνδέσεις οι εφοπλιστές. Και φυσικά, επειδή κοντοζυγώνουν και οι ευρωεκλογές, νομίζουμε ότι αυτά πρέπει να αποτελέσουν κριτήριο ψήφου με δυνατό κουκουέ για να συνεχιστούν και οι αγώνες, αλλά για να δυναμώσει και το ρεύμα αμφισβήτησης απέναντι σε αυτό το βάρβαρο σύστημα. Σας ευχαριστώ.